που ονομαζόταν Ζερβέ, από τον οποίο αφαίρεσε μισό φράγκο. Σας ζητώ λοιπόν την παραδειγματική τιμωρία του. Και χωρίς να αναφέρω τη ληστεία σημικώνεις βάρος ενός φτωχού επισκόπου. Γιάννη, Γιάννη, μήπως έχετε τίποτα να προσθέσετε για την υπεράσπισή σας? Μα δεν καταλαβαίνω τίποτα από όσα λέτε. Εγώ είμαι ο Μπαρμπασά Ματιέ, κανείς άλλος. Εγώ έφτιαχνα άμαξες στο Παρίσι για τον κύριο Μπαλού. Πηγαίνετε να το ρωτήσετε τον ίδιο. Θα σας πει ότι δεν είμαι ο Αγιάννης. Εγώ ζούσα πάντα στο Παρίσι. Δεν έκλεψα ούτε παιδί ούτε επίσκοπο. Το όνομά μου είναι Σα Ματιέ. Κατηγορούμενε, να προσέξεις λίγο τα λόγια σου. Παρακαλώ, φέρτε τους μάρτυρες. Ακούστε με καλά, κύριε Ένορκη. Επιθεωρητά η Αβέρη. Αναγνωρίσετε αυτόν τον άνθρωπο? Τον αναγνωρίζω. Είναι ο Γιάννης Αγιάννης. Ήταν καταδικός 19 χρόνια στο κάτεργο της Τουλών. Εγώ ήμουν ο δεσμοφύλακας του. Ώστε καταλαβαίνετε πόσο καλά το ξέρω. Ρεβέ, Κλωσμαγιό, Σενιλδιέ. Κάντε ένα βήμα μπροστά. Ρεβέ, γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο? Πολύ καλά, κύριε Πρόεδρε. Μάλιστα εγώ τον αναγνώρισα πρώτος. Και οι άλλοι? Και εγώ τον αναγνώρισα. Είμαστε δεμένοι μαζί, στην ίδια λυσίδα, για 5 χρόνια. Μάλιστα.